Δαγαπούλα, γουστάρεις να βγάλεις χαρτζηλίκι? Έμπα. Φοράτη. Από πού είσαι, ρε? Από την Ουλιανάμπρα. Ποδοσφαιρομάνα. Πρόεδρε, εδώ λέει ότι είσαι φυλακή. Ποια φυλακή, ρε? Στην Ευρώπη ήμουνα για σκάουτινγκ. Σας παρουσιάζω τον Πιού, το center for που θα καθαρίσει. Και από πού το τζιμπήσαμε? Απ' τη Φανάρ Μπαχτσέ. Φενέρ, πρόεδρε. Πες τι κι έτσι. Έκλεισε ο Πιού! Ο Πιού έκλεισε! Ήρθε ο Πιού! Πιού, κάνα μας κανένα κόλπο. Άστι, τα δίχτυα πάει. Το παιδί βάζει γκολ από τα αποδυτήρια. Ζήκω, ρε. Το Αντωνίου, ποτέ. Πιου. Στο νέο 3G δίκτυο της Wind τρέχουν όλα. Ακόμα και όταν δεν τρέχει τίποτα. Το καθήκον μου εγώ το έκανα. Σας έφερα το μαύρο το πιστόλι. Διαρκείας πάρτε όλοι. Mobile Internet για όλους στο νέο 3G δίκτυο της Wind. Off the record. Οι αντίπαλοι θα τον πιούν. Ναι.